Και ελάτε τώρα να δούμε πόσο είναι μέσα. Θα το δοκιμάσω. Είναι τραγανό από πάνω και μέσα είναι μαλακό. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και τον οπερατέρ φυσικά και σας καλωσορίζομαι πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, ελπίζω να αντέχετε τη ζέστη, αλλά υπομονή, καλοκαίρι είναι, θα περάσει. Και όπως σας έχω υποσχεθεί, σήμερα θα φτιάξουμε κουλουράκια που μυρίζουν παράδοση και αγκαλιά. Είναι τα κουλουράκια με ταχίνι με μέλι. Είναι με 3 υλικά στην κυριολεξία: ταχίνι, μέλι, αλεύρι που φουσκώνει, λίγη κανέλα, λίγη βανίλια. Είναι νηστίσιμα, είναι εύκολα και τόσο νόστιμα που δεν μένει ούτε ψίχουλο. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε για αυτά τα κουλουράκια. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε αυτά τα ελάχιστα υλικά. 400 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 240 γραμμάρια ταχίνι με μέλι ανακατεμένο. Αν δεν έχετε θα βάλετε 120 γραμμάρια ταχίνι, 120 γραμμάρια μέλι. Μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα, προαιρετικά, βανίλια και προαιρετικά σουσάμι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και επειδή η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ γρήγορη, θα βάλουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ξεκινάμε βάζοντας σε ένα μπολ ανάμιξης όλο το ταχίνι. Προσθέτουμε λοιπόν σιγά σιγά το αλεύρι και το ανακατεύουμε με σπάτουλα για να σχηματιστεί ένα ζυμάρι το οποίο δεν θα κολλάει στα χέρια. Για να μας πάρει όλο αυτό το αλεύρι που έχουμε βάλει 400 γραμμάρια, ίσως θα χρειαστεί λίγο να αραιώσουμε το ταχίνι μας με ελάχιστο νερό. Θα το έχετε δίπλα το νεράκι και θα το αραιώνετε αν θα χρειαστεί. Για να φτιάξουμε ένα ζυμάρι εύπλαστο, να μπορέσουμε να πλάσουμε τα κουλουράκια μας. Και επειδή με το χέρι καταλαβαίνουμε καλύτερα το ζυμάρι, έτσι, βγάζω τη σπάτουλα και αρχίζω και προσθέτω αλεύρι και το ζυμώνω με το χέρι για να καταλάβω πού να σταματήσω. Έχουμε το νεράκι μας, βάζουμε σιγά σιγά, το ποτίζουμε και το αραιώνουμε. Αλλά θα το αισθάνεστε καλύτερα με το χέρι αυτό, έτσι. Μπορείτε να βάλετε λίγο λαδάκι στο χέρι, αλλά δεν το συνιστώ γιατί το ταχίνι έχει αρκετό λάδι. Και δουλεύουμε νεράκι
αλεύρι, νεράκι, αλεύρι. Τώρα θα βάλω λίγο αλεύρι. Πολύ ωραίο άρωμα δίνει ταχίνι, μ' αρέσει πάρα πολύ το ταχίνι. Λοιπόν, και για να είναι πιο εύκολο να το δουλεύω, θα το βάλουμε στην επιφάνεια εργασίας. Μην το φοβηθείτε το ζυμαράκι, δουλεύουμε με τα χεράκια μας. Νεράκι, αλευράκι, σαν πυλός είναι. Νεράκι τελευταία φορά και αλευράκι, όλο το αλεύρι. Βλέπετε πώς έχει γίνει. Βοηθάω για να τα μαζέψω όλα. Είναι αρκετά σκληρή η ζύμη. Αλλά μόλις θα τα μαζέψουμε όλα αυτά γύρω-γύρω, θα τα αφήσουμε το ζυμάρι λίγο να ξεκουραστεί. Βλέπετε αρχίζει και γίνεται πιο η σύστασή του, πιο ομοιόμορφη. Μόλις βλέπετε ότι γίνεται, ας πούμε, να το φτιάξουμε ένα κουλουράκι, είτε στρογγυλό είτε μία κοτσίδα, σταματάμε και το αφήνω λίγο να ξεκουραστεί όπως είναι. Θα σας δείξω μετά κοντά πώς είναι το ζυμάρι μας τώρα. Έτσι όπως είναι το αφήνω, το σκεπάζω για να μην σχηματιστεί η κρούστα και το αφήνουμε 20 λεπτά όπως είναι. Έχουν περάσει 20 λεπτά, ξεσκεπάζουμε. Σας δείχνω πόσο έχει γίνει το ζυμάρι, βλέπετε ότι έχει γίνει πιο μαλακό. Λοιπόν, και τώρα θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε τα κουλουράκια μας. Παίρνουμε μικρά μπαλάκια, περίπου 30 γραμμάρια. Έχουμε ετοιμάσει μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί. Βλέπετε ότι βγαίνει αρκετό λάδι, βλέπετε τα χέρια μου γυαλίζουν. Αυτό είναι από λάδι από το ταχίνι. Φτιάχνουμε λοιπόν μπαλάκια γύρω στα 30 γραμμάρια το κάθε κουλουράκι να μας βγει. Και συνεχίζουμε. Μας βγήκαν 24 κουλουράκια και τώρα παίρνουμε και πλάθουμε ό,τι σχήμα θέλουμε. Δηλαδή ακόμα μπορούμε να τα κάνουμε και στρογγυλά. Θα κάνουμε στρογγυλά όπως είναι τα μπαλάκια μας. Τα παίρνουμε και λιγάκι τα κάνουμε, τα πατάμε και τα κάνουμε λίγο πιο επίπεδα. Και στο χέρι μπορείτε να κάνετε, δηλαδή κάνετε αυτό και κάνετε αυτό. Λοιπόν, οπότε κάνουμε μία μπαλίτσα στα χέρια
πατάμε και έχουμε στρογγυλά μπισκοτάκια, κουλουράκια. Αν σας πάει το ζυμαράκι, το κάνετε αυτή την κίνηση στα χέρια, το ζεσταίνετε λιγάκι, το πατάτε και κάνετε στρογγυλά μπισκότα, κουλουράκια, όπως θέλετε πείτε τα. Και για να τα ολοκληρώσουμε, έχω βάλει λιγάκι νεράκι, παίρνω ένα πινέλο και ελαφρώς τα βρέχω από πάνω για να μπορέσω να βάλω σουσάμι, για να κολλήσει το σουσάμι. Απίστευτο άρωμα ταχίνι. Πολύ λίγο νεράκι, έτσι. Βουτάτε το πινέλο και το στραγγίζετε. Ωραία. Το σουσαμάκι να κολλήσει. Και βάζουμε για 12-15 λεπτά στο φούρνο στους 170 βαθμούς χωρίς αέρα. Και καλή μας επιτυχία. Βγάζουμε. Τσεκάρουμε. Έχουν ψηθεί, βλέπετε. Και αφήνουμε να κρυώσουν εντελώς. Τα μεταφέρω στη σχάρα. Έχουν φουσκώσει, βλέπετε. Είδατε ότι είναι τα πιο απλά, πιο αγνά υλικά, αλεύρι και ταχίνι και μέλι. Και περιμένουμε να κρυώσουν. Και θα τα μεταφέρω εδώ στο ξύλο και θα σας δείξω πώς είναι μέσα. Και ελάτε τώρα να δούμε πώς είναι μέσα. Και εννοείται πώς θα το δοκιμάσω. Είναι τραγανό από πάνω και μέσα είναι μαλακό. Δεν είναι καθόλου γλυκά, γλυκίζουν ελαφρώς, έχουν βαθύ άρωμα
ταχίνι, πολύ ωραίο χρώμα και το τρώτε άφοβα. Πολύ απλά. Πολύ ωραία. Αν σας αρέσουν τέτοιες συνταγές, κάντε εγγραφή, πατήστε το like και προωθήστε το βίντεο και πάμε να μιλήσουμε λίγο για αυτά. Και ελάτε να μιλήσουμε τώρα για αυτά, τι να πούμε, μπισκοτάκια, κουλουράκια με 2 μόνο υλικά, χωρίς φόβο θα το τρώτε, δεν έχει βούτυρο, εντάξει, και το ταχίνι έχει το λάδι του, το λίπος του, έχει θερμίδες, εντάξει, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, αλλά τουλάχιστον δεν έχει τίποτα άλλο, δηλαδή δεν έχει αυγά, δεν έχει βούτυρο, δεν έχει ζάχαρη επιπλέον, είναι μέλι και εκτός των άλλων η ποσότητα του μελιού που είναι μέσα στο συγκεκριμένο βαζάκι που είναι 2 σ 1, δηλαδή ταχίνι με μέλι, είναι ελάχιστο, δηλαδή απλά γλυκίζει, δεν είναι γλυκό. Το ίδιο βγαίνουν και τα μπισκοτάκια, βγαίνουν ακόμα πιο μέτριας, ας πούμε, ζάχαρης, γιατί είναι και το αλεύρι μέσα, δεν έχουμε βάλει επιπλέον ζάχαρη. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν θέλετε λίγο να το αλλάξετε, αν θέλετε να το κάνετε λιγάκι πιο ενισχυμένο στην ζάχαρη, παρακαλώ, μπορείτε να βάλετε λίγη ζάχαρη, αλλά θα είναι τελείως διαφορετική συνταγή. Αυτό είναι νηστίσιμο, δηλαδή τώρα που είναι η εποχή πριν το 15 Αύγουστο, είναι ό,τι πρέπει για σνακ, να πάρετε στη θάλασσα, για το πρωινό σας, για το μεσημεριανό σας, για το απογευματινό σας καφέ και για τη λιγούρα. Από εκεί και πέρα, δεν είναι εύκολο ζυμάρι, η αλήθεια είναι, έτσι. Λοιπόν, είδατε ότι βάλαμε αρκετή προσπάθεια για να το συγκρατήσουμε. Βάλαμε νερό, μερικοί βάζουν λάδι ακόμα. Εγώ είπα να το κάνω εντελώς και τα νέτα, έτσι όπως πρέπει να είναι. Η συνταγή είναι μοναστηριακή. Λοιπόν, και πιστεύω ότι όποιος ψάχνεται γενικώς μπορεί να το φτιάξει. Είναι κάτι το διαφορετικό, δεν έχει σχέση με τα γνωστά κουλουράκια που έχουν μέσα και πορτοκάλι, χυμοπορτοκάλι και βούτυρο και αυγά. Εντάξει, τα σμυρνέικα αν θα πάρουμε έχουν δηλαδή πολλά πράγματα μέσα, είναι πολύ πιο ενισχυμένα και πολύ πιο βαριά σε γεύση. Βουτυράτα και τα λοιπά, αλλά αυτό είναι ένα απλό πράγμα. Είναι σαν να κάνεις, ας πούμε, μία πίτα απλή, νερό και αλεύρι. Απλά, αντί για νερό, βάλαμε ταχίνι και μέλι. Τέτοιο γλυκό. Μετά, αυτό που μπορείτε να κάνετε επίσης, να βάλετε σταφίδα μέσα. Θα το πάει πάρα πολύ. Επίσης, να το μυρίσω λιγάκι. Εμένα μου μυρίζει πάρα πολύ ταχίνι, που πιστεύω ότι αυτός ήταν ο σκοπός. Τη στιγμή που λέμε κουλούρια ή μπισκότα με ταχίνι, πρέπει να υπερισχύει το υλικό, αυτό που δηλώνουμε ότι είναι. Έτσι, δεν μπορούμε λοιπόν να λέμε ότι έχουμε μπισκότα ή κουλουράκια με ταχίνι και αυτό να μυρίζει οτιδήποτε άλλο και το ταχίνι να μυρίζει ελάχιστο και η γεύση να είναι ελάχιστη. Όχι. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν άλλες συνταγές. Το συγκεκριμένο πρέπει να είναι ταχίνι. Αυτή είναι η άποψη δική μου και νομίζω ότι αυτός είναι και ο σκοπός γενικά της γαστρονομικής και μαγειρικής και ζαχαροπλαστικής. Όταν δηλώνουμε κάτι δεν μπορεί να το περιτριγυρίζουμε, να το εμπλουτίζουμε αν θέλετε με διάφορα άλλα υλικά και το κύριο αυτό που δηλώνουμε να είναι πιο κάτω από αυτά, πιο κάτω από το επίπεδο που πρέπει να είναι. Αυτή είναι η άποψή μου.
Και νομίζω δεν πέφτω σε αυτό έξω, γιατί δεν ισχύει μόνο για τα κουλουράκια, ισχύει και για τα φαγητά. Αυτό που σας είπα την περασμένη συνταγή, το τάς κεμπάπ με πιλάφι, παρεμπιπτόντως σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πάει πάρα πολύ καλά αυτό το βίντεο, το εκτιμήσατε δε όντως, σας άρεσε πάρα πολύ η συνταγή, πολλές κυρίες μου είπαν ότι θα το φτιάξουν οπωσδήποτε την Κυριακή. Περιμένω να μου γράψετε όποιος έφτιαξε ακριβώς έτσι όπως το φτιάχνω, τις εντυπώσεις των καλεσμένων σας και οι δικές σας, ας πούμε, αν το φτιάξετε και φάγατε, να μου πείτε ακριβώς τι καταλάβατε και τι γευτήκατε. Έτσι, είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα και είναι η μεγαλύτερη επιβράβευση που παίρνω εγώ όταν μου λένε οι κυρίες, γράφουν από κάτω, ότι ξέρετε το έφτιαξα ακριβώς έτσι όπως το έχετε πει και βγήκε πάρα πολύ καλό και δέχτηκα πολλά συγχαρητήρια. Αυτό είναι το δώρο μου, έτσι. Λοιπόν, και πάμε να γυρίσουμε τώρα σε αυτό που σας είπα στην προηγούμενη συνταγή με το τάς και πιλάφι. Λοιπόν, πιλάφι μπορεί να είναι ρύζι, αλλά με διάφορα άλλα υλικά που μπορούμε να βάλουμε μέσα, μπορούμε να το εμπλουτίσουμε, να το ενισχύσουμε λίγο τη γεύση κτλ. Ναι, αν είναι σκέτο. Είναι αυτό που λέμε όταν φτιάχνουν οι Ιταλοί ριζότο, έτσι. Φτιάχνουν, η βάση του ριζότο είναι βούτυρο, ρύζι. Από εκεί και πέρα βάζουν, όταν δηλώνουν ότι είναι ριζότο με μανιτάρια π.χ. δεν βάζουν τίποτα άλλο μέσα, είναι μανιτάρια. Δηλαδή δεν μπορούν να βάλουν κοτόπουλο μέσα και μανιτάρια και πιπερίες. Όχι. Λένε ότι αυτό είναι με μανιτάρια, θα είναι ρύζι, μανιτάρια. Αυτό, ας πούμε, το ριζότο με θαλασσινά θα είναι ρύζι και τα θαλασσινά. Αλλά όχι όλα τα θαλασσινά. Δηλαδή με τι θέλει να φτιάξει, με γαρίδες, με αυτά. Τα θαλασσινά που συνήθως φτιάχνουμε και εμείς, ας πούμε. Δεν είναι ισπανική παέια θαλασσινών που τα βάζουν όλα μέσα, έτσι, και μύδια και στρίδια και καραβίδες και γαρίδες και χταπόδι και καλαμάρια, τα πάντα όλα. Όχι, είναι άλλο, μεσογειακή μεν, αλλά είναι άλλη κουζίνα. Έτσι και άλλο πιάτο, ενώ το ριζότο είναι συγκεκριμένα πράγματα, έτσι. Λοιπόν, γι' αυτό σας λέω ότι όταν φτιάχνουμε π.χ. όπως φτιάξαμε μια πολύ πλούσια σάλτσα στο τάς κεμπάπ, έτσι, δεν μπορούμε και στο ρύζι να βάλουμε ένα σωρό πράγματα, κρεμμύδι, ξέρω εγώ, σκόρδο ή κουκουνάρι, έτσι, πρέπει να είναι σκέτο πιλάφι, δηλαδή βραστό, αλλά να έχει και γεύση. Όχι νερόβραστο νερόβραστο ρύζι, έτσι. Λοιπόν, οπότε, γυρίζω λοιπόν πάλι στα κουλουράκια. Όταν δηλώνουμε λοιπόν ότι έχουμε κουλουράκια λεμόνι, πρέπει να είναι λεμόνι. Πρέπει να το αισθανθώ το λεμόνι όταν το δαγκώσω. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να μου έρθει είναι η γεύση του λεμονιού. Και μετά όλα τα άλλα. Όταν δηλώνω ότι είναι κουλουράκια μπισκότα ταχίνης, λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να αισθανθώ όταν το δαγκώνω είναι ταχίνι. Και ούτω καθεξής, πορτοκάλι, ξέρω εγώ, αμυγδαλωτά, ας πούμε τα αμυγδαλωτά. Έτσι, είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα, τα αμυγδαλωτά, γιατί έχουν μόνο 2-3 υλικά. Έτσι, είναι τα σπράδια, είναι πούδρα, ζάχαρη άχνη και είναι αλεσμένο αμύγδαλο, αμυγδάλευρο. Τίποτα άλλο δεν έχει. Γι' αυτό όταν το τρως, λιώνει στο στόμα, αμέσως νιώθεις τη γεύση του αμυγδάλου και ευχαριστιέσαι. Λοιπόν, ή ας πούμε λουκούμια. Τα λουκούμια που είναι με γεύσεις, αν έχετε πάει Κωνσταντινούπολη και τα λοιπά, έχει διάφορες γεύσεις, ας πούμε λουκούμι με ρόδι π.χ. ή με ρόδα, με τριαντάφυλλο. Δηλαδή με το που δαγκώνεις, τελείως καταλαβαίνεις ότι αν δεν το καταλαβαίνεις σημαίνει ότι δεν είναι καλό. Έτσι, το ίδιο και εδώ με τα δικά μας ωραία
μπισκοτάκια που φτιάξαμε σήμερα, 2 υλικά, εξυπνάδες έτσι, λοιπόν μπορείτε να πείτε 3 γιατί είναι αλεύρι, ταχίνι και μέλι ή θα πάτε να πάρετε ταχίνι με μέλι που είναι σε ένα βαζάκι. Και παρεπιπτόντως αυτό που είναι πάρα πολύ ωραίο, εγώ το παίρνω από το Μασούτη, η δική του μάρκα, ταχίνι με μέλι που είναι και οικονομικό αλλά είναι και πάρα πολύ ωραίο στη γεύση. Έχει ελάχιστη ζάχαρη, δηλαδή δεν έχει επιπλέον γλυκύτητα, γλυκαντικό εκτός από μέλι και αυτό είναι θετικό. Αυτά ήθελα να πω. Τώρα από εκεί και πέρα μπορείτε να βάλετε έτσι για διαφορά, να κάνει τη διαφορά, μπορείτε να βάλετε σταφίδα, μπορείτε να βάλετε cranberries, πολύ ωραία, ακόμα πιο υγιεινά, αλλά cranberries, να βάζουμε ελληνικά προϊόντα που είναι σταφίδα κορυφαίας και μιλάμε για θησαυρό. Από εκεί και πέρα, βάλτε τη φαντασία σας να δουλέψει, βάλτε τα χεράκια σας να ζυμώνουν για να έχετε καλά με τον εαυτό σας, βάλτε τους αγαπημένους σας να χαίρονται με τα πράγματα που τους προσφέρετε, είτε φαγητό είναι αυτό, είτε γλυκό είναι αυτό, είτε γενικά η δική σας παρουσία και το δικό σας νιάξιμο μέσα στη ζωή τους. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω επίσης, εσείς που έχετε Instagram, την προχθές, 23 Ιουλίου, ο Περατέρ, ο πρωτότοκος γιος μου, είχε γενέθλια και είχα κάνει ένα τραπέζι εδώ, όχι πάρα πολύ μεγάλο, για 5 άτομα, ήμασταν 5 άτομα και έφτιαξα έτσι λιτά πράγματα από αυτά που σας έχω δείξει ήδη. Και αν θέλετε και έχετε Instagram, το έχω ανεβάσει στο Instagram, δηλαδή κάθε φαγητό που έχω φτιάξει. Αυτό που ξέχασα να τραβήξω, μάλλον το τράβηξα αλλά δεν το ανέβασα, είναι η σαλάτα αυτή που κάνω με τον μπρόκολο. Την έχω στο κανάλι, αλλά το βίντεο δεν είναι πάρα πολύ καλό. Ήταν στην αρχή όταν ξεκίνησα και ακόμα ψαχνόμουν εγώ με το ήχο, με μουσικές, με τα κάδρα δηλαδή, με τις λήψεις. Και μάλλον πρέπει να σας το ξαναδείξω. Μια πάρα πολύ ωραία σαλάτα, η οποία τρώγεται και χειμώνα και το καλοκαίρι δύσκολο, γιατί η βάση του είναι το μπρόκολο. Και το καλοκαίρι το μπρόκολο θα το περιμένουμε προς το χειμώνα, αν θα θυμηθώ, που θα θυμηθώ, να σας το φτιάξω. Λοιπόν, και αυτό που ήθελα να πω, αν θέλετε μπαίνετε στο Instagram και θα κοιτάξετε πώς έχω φτιάξει εγώ το τραπέζι για το παιδί μου. Εδώ τελειώνουμε. Αν σας αρέσουν αυτές οι αγνές παραδοσιακές συνταγές που φτιάχνουμε, βλέπετε ότι με ευλάβεια δηλαδή φτιάχνω ό,τι φτιάχνω, γιατί πρώτα απ' όλα θέλω να δείξω την καλή πλευρά της μαγειρικής, ότι δεν είναι όλα ότι τρώμε παχαίνουν απαραίτητα, παχαίνει η ποσότητα. Λοιπόν, η ποιότητα και οι μικρές ποσότητες ποτέ δεν παχαίνουν. Εντάξει, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην υγεία και δεν επιτρέπεται να τρώτε κάποια από τα υλικά που υπάρχουν, αυτό είναι σεβαστό, εσείς προσαρμόστε πάνω στο δικό σας, στη δική σας υγεία πρώτα απ' όλα. Λοιπόν, νομίζω σας κάλυψε σε όλα, μία απλή συνταγή, αγκαλιάστε την, φτιάξτε την, πείτε μου αν σας άρεσε ή αν δεν σας άρεσε και πείτε μου τι θα θέλατε, γράψτε μου τι θα θέλετε να σας δείξω για το επόμενο βίντεο. Εγώ έχω κάποιες ιδέες, ξέρω ότι τις δέχεστε όλες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, μήπως να σας τα αφήσω έκπληξη και είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Σας φιλώ πολύ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Έλα, Πελοπίδα, έλα, ανέβα. Ανέβα. Με τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, ανέβα, έλα. Ορίστε, τον Οπερατέρ.
Τουρκία. Σας αποχαιρετάμε, να μου είστε καλά, να προσέχετε τη ζέστη, θα τελειώσει κάποια στιγμή. Και αυτό που ήθελα, μάλλον αυτό το βίντεο θα το δείτε την Κυριακή, αλλά το Σάββατο έχω εγώ live, 26 Ιουλίου. Άμα είδατε στο Facebook την αφίσα, καλώς. Άμα δεν είδατε, εσείς θα χάσετε. Αυτοί που μπορούν να έρθουν. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ. Γεια σας.